Πάλι μαζί από την Κωνσταντινούπολη για το δεύτερο ημίχρονο του μεγάλου τελικού. CSKA 34, Ολυμπιακός 20. Ο κόσμος του Ολυμπιακού, περίπου 4.000 οπαδοί των Ερυθρολεύκων, προσπαθούν να εμψυχώσουν τους παίκτες του Ντούσαν Ιβκοβιτς και το αξίζουν. Και αξίζουν αυτή την εμψύχωση, Γιώργο Λιμιάτη, οι Ερυθρόλευκοι, γιατί έχουν προσφέρει μοναδικές συγκινήσεις φέτος στο κοινό τους. Έχουν κάνει τρομερές υπερβάσεις ανεξάρτητα από την εξέλιξη που είχε η σημερινή δεύτερη περίοδος του μεγάλου τελικού. Έχεις απόλυτο δίκιο. Η ομάδα εξάλλου δεν έχει τελειώσει ακόμα το παιχνίδι. Σίγουρα η CSKA με την εμφάνισή της είναι επιβλητική, αλλά υπάρχουν ακόμα 20 λεπτά και όποιο και να είναι το αποτέλεσμα, έχεις απόλυτο δίκιο ότι ο κόσμος του Ολυμπιακού ουσιαστικά χαίρεται για την ομάδα, γιατί και αυτό αναγνωρίζει την προσπάθειά της. Ήταν υπέρβαση αυτό που έχει κάνει μέχρι στιγμής. Με καλάθι του Κρίστιτς ξεκίνησε το δεύτερο μισό. Απαντάει γρήγορα ο Άντιτς για τον Ολυμπιακό. 36-22. Στο παρκέ για τους Ερυθρόλευκους ο Σπανούλης, ο Λό, ο Παπα-Νικολάου, ο Άντιτς και ο Ντόρση. Για την CSKA ο Τεόντοσιτς, ο πρώην παίκτης του Ολυμπιακού που έκανε τη μεγάλη ζημιά στη δεύτερη περίοδο με τα 3 συνεχόμενα τρίποντα. Ο Σβέντ που διεισδύει τώρα την baseline, δίνει στον Κρίστιτς. Αυτό σκοράρει και ακόμη ο Κυριλένκο και ο Κριάπα. Η πανίσχυρη CSKA με το πολύ μεγάλο budget, με τις σπουδαίες εμφανίσεις φέτος, με τις επιβλητικές νίκες της, ήταν καλύτερη στη δεύτερη περίοδο, αλλά ο Ολυμπιακός δεν θα καταθέσει εύκολα τα όπλα. Δεν το έκανε σε κανένα από τα κρίσιμα μάτς της φετινής περίοδου, είτε στην Ευρωλίγκα είτε στο ελληνικό πρωτάθλημα. 38-25, 8,5 λεπτά ακόμη. Ο Κριάπα συνεχίζει την προσπάθειά του, ενώ έχουν σφυρίξει οι διαιτητές. Τρέχει ο Άντιτς που κάνει ένα δεύτερο φάουλ. Παπα-Νικολάου με το τρίποντο νωρίτερα δίνει ανάσα στην επίθεση του Ολυμπιακού. Γιώργο είχε δώσει με ένα ανάλογο τρίποντο ανάσα και στο πρώτο ημίχρονο μείωσε στους 10, 27-17, αλλά θέλει και άλλα τέτοια σουτ ο Ολυμπιακός. Για να ανοίξει η άμυνα αυτή θέλει και άλλα τέτοια σουτ. Τεόντοσιτς, σκρίνα τον Κρίστιτς, Τεόντοσιτς για 3, μέσα. 41-25. Είναι η βραδιά του. Είναι η βραδιά του. Είναι ο δικός του τελικός. Σπανούλης μένει με τον Κυριλένκο. Άντιτς προσποιείται στον Κριάπα. Περνάει και πάει για κάρφωμα. Κόβεται στον αέρα από φάουλ του Κρίστιτς. Πολύ καλή δουλειά και από τον Άντιτς που αρχικά με την προσποίηση δημιούργησε ρήγμα, αλλά και από τον Άντιτς ο οποίος βάζει το κορμί του μπροστά και έτσι αναγκάζει τον Κρίστιτς να πάει αργά στη βοήθεια και να επιπέσει ένα φάουλ. Ο Τεόντοσιτς που σε μια κάρτα που πέρασε από 4 στα 5 τρίποντα με 2 πόντους στο πρώτο δεκάλεπτο, 9 στη δεύτερη περίοδο και πάλι ξεκινάει ζεστός. Και είχε 0 assist, 2 assist στη δεύτερη περίοδο. Είναι καθοριστικός στην αλλαγή της εικόνας της CSKA στην επίθεση. Είναι ο δικός του τελικός. 41-25, 8 και 3 πριν από την τρίτη περίοδο, πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Ο Άντιτς με την πρώτη βολή μειώνει 41-26. Και 41-27. Κριάπα, Τεόντοσιτς, Κριάπα, Κυριλένκο χάνει την μπάλα. Κλέβει ο Παπα-Νικολάου, ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Σπανούλης για 3 στον ευνηδιασμό, ναι! 41-30 από τον αρχηγό των Ερυθρολεύκων. Πολύ καλύτερη αμυντική λειτουργία στο δεύτερο. Στην προηγούμενη φάση ήταν το ίδιο παιχνίδι που το flex που χρησιμοποιεί η ομάδα της CSKA για να σουτάρει τρίποντο Τεόντοσιτς. Λάθος από τον Τεόντοσιτς τώρα, αλλά ο Ολυμπιακός εδώ δεν μπορεί να πιάσει την μπάλα για να πάρει την κατοχή. Ήρεμα φωνάζει ο Ιβκοβιτς στους παίκτες του, γιατί βλέπει ότι η CSKA παίζει πιο απελευθερωμένα στην τρίτη περίοδο και είναι ευκαιρία του Ολυμπιακού τώρα να εκμεταλλευτεί αυτή τη χαλάρωση των αντιπάλων του. Τεόντοσιτς, βηγμένη αστοχή, rebound από ποιον? Από τον Λό τελικά. Ο Αμερικανός κάνει λάθος όμως, κλείνεται από τον Σβέντ, χτυπάει την μπάλα πάνω στο δικό του πόδι και ο Ολυμπιακός χάνει ευκαιρία να μειώσει τη διαφορά κάτω από τους 10. Κοιτάξτε εδώ, χωρίς ισορροπία όλο.
δεν μπορεί να κοντράρει πάνω στον Σβέντ και να συνεχίσει με reverse τρίπλα. Ναι, γιατί του κλειστό δεξί διάδρομο ο Σβέντ. Πάσα στην αδύνατη πλευρά. Κρίστιτς χαμηλά με τον Ντόρση. Κρυάπα από την περιφέρεια σε άστοχο σουτ. Rebound του Ντόρση. Νέα ευκαιρία του Ολυμπιακού να χαμηλώσει τη διαφορά, να την κατεβάσει κάτω από τους 10. Σπανούλης. Παπα-Νικολάου, Λό, από τη γωνία ήταν αφύλακτος, δίστασε. Σπανούλης ξανά, 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Σπανούλης με το Σβέντ για 3 και πάλι είναι άστοχος τώρα. Στη γωνία κανένας δεν θα πιάσει την μπάλα, είναι για την CSKA. Χρειάζεται βοήθεια, ο Σπανούλης δεν μπορεί να βάλει όλα τα σουτ. Εδώ ο Λό είχε την ευκαιρία από τη γωνία. Κατευθείαν και δίστασε. Ίσως ήταν επηρεασμένος από το λάθος που έκανε στην προηγούμενη φάση όταν προσπάθησε να τρέξει τον εκδιασμό και έχασε την μπάλα. Κυριλένκο που δεν έχει φανεί σήμερα. Σβέντ. Τεόντοσιτς. Βγαίνει και ο Ντόρση πάνω του. Τριάπα μένει αφύλακος, δοκιμάζει για 3, είναι εύστοχος. 44-30. Ντόρση για το Σπανούλη. Αυτός πίσω από τον Ντόρση. Σπανούλης μέχρι το lay-up. Έχει κερδίσει φάουλ, θα εκτελέσει 2 βολές. Εδώ το καθαρό φάουλ του Κρίστιτς που πηγαίνει στον πάγκο έχοντας 3. Ο Σπανούλης αστοχεί στην πρώτη βολή. Μέσα η δεύτερη, 44-31. Κυριλένκο και αυτό σε σου 3 πόντων, 47-31. Έχει ανοίξει πολύ ο ρυθμός του παιχνιδιού. Πολύ πιο άνετα παίζει η CSKA. Ευστοχή από την περιφέρεια και ανεβάζει τη διαφορά στους 16 τώρα. Εδώ ο Σβέντ κερδίζει, κάνει τη διείσδυση πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα, αλλά υπάρχει και λάθος του Παπα-Νικολάου που γενικά κάνει εξαιρετική εμφάνιση και στην άμυνα και στην επίθεση. Έχει παίξει πολύ καλή άμυνα τον Κυριλένκο, αλλά δεν χρειαζόταν να κλείσει τόσο πολύ μέσα γιατί ο Σβέντ είχε σταματήσει τρίπλα και είχε πηδήξει στον αέρα και έψαχνε πάσες. Παπα-Νικολάου για τον Νάντιτς. Τρίποντο από τον Νάντιτς, η μπάλα να πηδά και φεύγει εκτός καλαθιού. Δεν μπόρεσε ο Ντόρση να τη σπρώξει στο καλάθι της CSKA με το follow. Τρία στα 3 τρίποντα η CSKA στην τρίτη περίοδο. Τεόντοσιτς σε νέο σου 3 πόντων, αστοχή τώρα, αλλά στο μακρινό rebound είναι ο Κυριλένκο. Κυριλένκο με τον Παπα-Νικολάου. Επιθετικό φάουλ από τον Καούν πάνω στον Ντόρση. Κατοχή για τον Ολυμπιακό. Ο Τεόντοσιτς έχει 15 πόντους. Ο Σπανούλης έχει 9 για τον Ολυμπιακό. Ο Τεόντοσιτς έχει 14, διορθώνω. Ο Σπανούλης έχει 13 για τον Ολυμπιακό και 12 ο Παπα-Νικολάου. 47-31. Time out, διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Ο Ολυμπιακός έχει κάνει πολλά πράγματα φέτος, έφτασε μέχρι το τέλος της διαδρομής, αλλά απέναντι στην CSKA συναντά μεγάλο εμπόδιο, φαίνεται ανυπέρβλητο, φαίνεται αξεπέραστο, υπάρχει διαφορά, βεβαίως δεν θα τα παρατήσει, το έχει δείξει, θα παλέψει μέχρι το τέλος, το έχει δείξει σε όλη τη σεζόν, δεν αφήνει κανένα παιχνίδι ο Ολυμπιακός,
αλλά υπάρχει διαφορά δυναμικότητας. Αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι είναι, Βαγγέλη, έχεις απόλυτο δίκιο. Για να επισημάνουμε την ευθετική δυστοχία του Ολυμπιακού που δείχνει στο σημερινό παιχνίδι, είναι χαρακτηριστικό ότι από τον Ολυμπιακό έχουν σκοράρει μόλις 3 παίκτες. Ο Παπα-Νικολάου, ο Σπανούλης και ο Άντιτς. Έχουν χρησιμοποιηθεί 11 και έχουν σκοράρει μόλις 3. 13 ο Σπανούλης, 12 ο Παπα-Νικολάου, 6 ο Άντιτς. Δεν έχει πάρει πόντο από κανένα. Νωρίτερα, προσπαθώντας να δω την κάρτα της στατιστικής που είναι και λίγο μπερδεμένη, Ναι. νόμιζα ότι έκανα λάθος, ότι δεν έβλεπα στη σωστή κατηγορία, στο σωστό κομμάτι. Αλλά έτσι είναι. Μόνο 3 παίκτες έχουν σκοράρει μετά από περίπου 25 λεπτά στον τελικό. Και χάνει και τις βολές. Όχι ότι θα άλλαζε η εικόνα του παιχνιδιού, η εικόνα του τελικού, απλώς θα ήταν πιο κοντά ο Ολυμπιακός στο σκορ. Είναι στο 54% αυτή τη στιγμή. Μία στις 2 από τον Άντιτς, 47-32. Σισκάουσκας κλείνεται, Τριάπα προσποιείται στον Παπα-Νικολάου, δοκιμάζει για 2, είναι άστοχος, φάουλ του Καούν, έσπρωξε το Σπανούλη. Βολές. Εδώ ο Σάσα Καούν, τρίτο φάουλ και για αυτόν και 2 βολές για τον αρχηγό του Ολυμπιακού. 47-32. Εδώ και οι επιδόσεις του μέχρι στιγμής. Μέσα η πρώτη βολή, 47-33. Δύο στις 2 και 47-34. Ο Κυριλένκο κατεβάζει την μπάλα. Παπα-Νικολάου στο μαρκάρισμά του, λάθος από τον Κυριλένκο. Ευκαιρία του Ολυμπιακού να μειώσει κι άλλο τη διαφορά. Τι έλεγες, Γιώργο? Όχι, ότι ήταν τόσο καλή άμυνα στους υπόλοιπους 2 περιφερειακούς της CSKA, στους Σισκάουσκας και στον Τεόντοσιτς. Ο Τεόντοσιτς ούτως ή άλλως είχε φύγει, οπότε αναγκάστηκε ο Κυριλένκο να κατεβάσει την μπάλα και ο Παπα-Νικολάου πήρε πάρα πολύ καλά την μπάλα. Επιθετικό φάουλ τώρα από τον Ντόρση. Χαμένη ευκαιρία του Ολυμπιακού να μειώσει περισσότερο. Και χρεώνεται με ένα φάουλ ο Ντόρση που είναι το τρίτο σε μια ανύποπτη φάση. Τριάπα, πάρα λίγο το λάθος. Τεόντοσιτς, Κυριλένκο, επιθετικό φάουλ, σωστά. Κάνει εξαιρετική δουλειά από Παπα-Νικολάου. Κοιτάξτε, τον χτυπάει στο στήθος. Εδώ, καθαρό επιθετικό φάουλ, δεν χωράει αμφιβολία. Και time out καλεί ο Γιώνας Κασλάουσκας, γιατί βλέπει ότι η ομάδα του και πάλι έχει 1-2 λεπτά απώλεια συγκέντρωση στο παιχνίδι. 47-34. Σημαντική, πολύ μεγάλη διαφορά της CSKA, αλλά υπάρχει χρόνος ακόμη για τον Ολυμπιακό. Επιστρέφουμε σε λίγο. Ένα τρίποντο του Βασίλη Σπανούλη που ηγείται και σήμερα των περισσότερων επιθέσεων του Ολυμπιακού. Έχει ήδη 15 πόντους, αλλά χρειάζεται συμπαραστάτες. Ο Παπα-Νικολάου βοηθάει πολύ με 12 και ο Άντιτς με 7, αλλά δεν έχει σκοράρει κανένας άλλος για τον Ολυμπιακό. Σας μιλούσαμε και στο ξεκίνημα της μετάδοσης ότι ο σημερινός, ο απόψινός τελικός σε κάθε περίπτωση θα κρινόταν από την επίθεση, όχι μόνο από την άμυνα, και μιλούσαμε για το όριο των 70 πόντων. Η CSKA είναι πολύ πιο κοντά σε αυτό το όριο, ο Ολυμπιακός είναι πολύ χαμηλά, είναι ήδη στους μισούς πόντους από εκεί που οι στατιστικές έλεγαν ότι μπορεί να κριθεί το σημερινό παιχνίδι, κρίνοντας με τους μέσους όρους και των δύο ομάδων σε όλη τη σεζόν. Νομίζω ότι περισσότερο βάση έχει αυτό που είπαμε και στην εισαγωγή, γιατί
Είπαμε ότι ο Ολυμπιακός μπορεί να είναι συνεπής στην άμυνα, κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια άσχετα αν από το δεύτερο δεκάλεπτο και μετά η CSKA, κυρίως με την ευστοχία της, κατάφερε να ανεβάσει πολύ την επιθετική της συγκομιδή. Αλλά θα περιμένουμε τον Ολυμπιακό να αντιδράσει καλύτερα στην επίθεση. Προσπαθεί μεμονωμένα κάποιες φορές να το καταφέρει, ενώ εδώ βλέπουμε κάτι που επίσης ζητήσαμε στην εισαγωγή, την προσπάθεια της CSKA να χτυπήσει κάποια πλεονεκτήματα που θα έχει στην επίθεση. Εδώ με τον Σισκάουσκα εναντίον του Σπανούλη. 49-34. Πρίντεζης περνάει ωραία τον Κριάπα, προσποιείται και πασάρει στη γωνία. Παπα-Νικολάου. Λάθος από τον Χάινς. Υπάρχει, νομίζω, είναι ξεκάθαρο ότι οι παίκτες του Ολυμπιακού όταν πάνε για διείσδυση φοβούνται πολύ τον μπλοκ. Ξεχνάμε ότι η CSKA με τον Παναθηναϊκό είχε 7 μπλοκ και δεν πάνε να ανέβουν στο καλάθι, προσπαθούν να βρουν την πάσα από πιο πριν. Καλάθι από τον Γκόρντον. 51-34 στο συν 17 η CSKA. Σπανούλης, Πρίντεζης, Σλούκας. Σλούκας από την εσωτερική, λάθος πάσα. Τριάπα, Γκόρντον, ευνηδιασμός, Σβέντ το καλάθι. 53-34. Και οι φωνές του Βασίλη Σπανούλη στο Σλούκα, που δεν πρόσεξε ερχόμενος από την baseline, έκανε λάθος πάσα, έδωσε την μπάλα στα χέρια των αντιπάλων του και η CSKA έτρεξε πανεύκολα στον ευνηδιασμό. Ανεβάζει τη διαφορά στο συν 19 και τώρα ο Ολυμπιακός έχει να ανέβει βουνό. Ανηφόρα έκανε μια προσπάθεια πριν 3-4 λεπτά, κατάφερε και μείωσε λίγο τη διαφορά γιατί ήταν πολύ επιθετικό στην άμυνα και ήταν και ταυτόχρονα καλό στην επίθεση, βρίσκοντας κάποια εύκολα καλάθια με ευνηδιασμό ή ευστοχώντας σε κάποια τρίποτα. Πάλι όμως η CSKA ανέβασε την απόδοσή της. Φοβούνται οι παίκτες του Ολυμπιακού να πάνε στη διείσδυση, στο lay-up, προσπαθούν να πασάρουν πολύ πιο νωρίς την μπάλα. Οι περιστροφές της CSKA είναι πάρα πολύ καλές, υπάρχουν μεγάλα κορμιά, χέρια που δουλεύουν πάρα πολύ σωστά στις περιστροφές και βλέπουμε τα κλεψίματα και την προσπάθεια που έχει να κάνει τη CSKA στον ευνηδιασμό. Ήδη ο Ολυμπιακός έχει φτάσει στα 18 λάθη και με δεδομένη την αστοχία που έχει κιόλας στα σούτ εντός παιδιάς αλλά και στις βολές, είπαμε ότι η εικόνα είναι φυσιολογική. Το time out σιγά σιγά ολοκληρώνεται. Οι παίκτες της CSKA είναι πρώτοι ξανά στο παρκέ. Σβέντ, Καούν, Σισκάουσκας, Τριάπα και Γκόρντον. Για τον Ολυμπιακό επιστρέφουν ο Σλούκας, ο Μάτζαρης, ο Χάινς, ο Πρίντεζης και ο Κέσελ. 2 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Σλούκας. Φάουλ από τον Καούν, βολές για τον Ολυμπιακό. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Κώστας Λούκας. Μέσα η δεύτερη, 53-35. Γκόρντον με το Μάτζαρι. Γκόρντον ξεμαρκάρεται ωραία αλλά αστοχή. Το rebound του Μάτζαρη, ο ευνηδιασμός του Ολυμπιακού που δεν θα βγει τελικά. Σλούκας. Ο Πρίντεζης είναι κάτω το καλάθι, αλλά δεν το διαβάζει ο Ολυμπιακός. Τώρα ο Χάινς βρίσκεται σε πλεονεκτική θέση. Δεν θα σκοράρει, εξ επαφής αστόχησε. Σβέντ.
Χάνει τον έλεγχο της μπάλας, κλέβει ο Σλούκας, νέος ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Σλούκας, ωραία σκαστή πάσα στον Πρίντεζη, το καλάθι τώρα, 53-37. Πολύ γρήγορα έτρεξε το γήπεδο ο Σλούκας, ωραίος ευνηδιασμός, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Και πολύ ωραία πάσα, σκαστή πάσα στον Πρίντεζη. Φάουλ του Μάτζαρη, τρίτο ομαδικό του Ολυμπιακού. Now is on number 17, Danilos Manzani. Γκόρντον επανέφερε για το Σβέντ. Η πάσα στην αδύνατη πλευρά. Γκόρντον, Σβέντ, η προσποίηση, το σούτ εκτός ισορροπίας είναι άστοχο. Rebound από ποιον? Από κανέναν τελικά. Υπάρχει φάουλ στη διεκδίκηση για το rebound. Εάν το έκανε ο Σβέντ είναι βολές για τον Μάτζαρη. Πράγματι. Βαγγέλης Μάτζαρης δούλεψε καλά, εκπαιδεύτηκε σωστά στο καλό σχολείο του Περιστερίου με τον Αργύρη Πεδουλάκη, πήρε τη μεταγραφή στον Ολυμπιακό. Είναι μία από τις ευχάριστες εκπλήξεις στο φετινό ρόστερ των Ερυθρολεύκων. Τρομερή βελτίωση. Έχασε τώρα τις βολές. Ο Σβέντ πήρε το rebound, δεν άλλαξε το σκορ, 53-37. Ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να κρατήσει εδώ την κατοχή. Ο Ολυμπιακός που εκτός από όλα τα άλλα έχει και 9 χαμένες βολές, 11 στις 20. Και όντως έχει γυρίσει στον αγώνα και αμέσως σουτάρει για 3. Το rebound από το Σλούκα. Μάτζαρης δοκιμάζει από τα 6,75. Ναι, 53-40. Πρέπει να το πιστέψουν λίγο παραπάνω, ειδικά αυτά τα νέα παιδιά που μόνο κέρδος έχουν, εμπειρίες. Ακριβώς. Και παραστάσεις παίρνουν από την πρώτη τους συμμετοχή σε τελικό Ευρωλίγκας. 53-40.